Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα DIY βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε από ξύλο παλέτας να φτιάξετε ένα ράφι για το μπάνιο σας σε industrial ύφος. Αυτή ήταν η σημερινή μας κατασκευή. Εύκολη, χρήσιμη και όπως είπα και στην αρχή με ένα πολύ εντυπωσιακό σχεδιασμό. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να μου αφήσετε σχόλια για να μου πείτε πώς σας φάνηκε και φυσικά να κάνετε ένα like και μία εγγραφή. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε όλοι καλά και να αφήνετε τη φαντασία σας να δουλεύει. Γεια σας!